Να. Фурисику, преснечку, ροфιέτσку, ραφιέτσку. Λότσια, Εγώ δεν πίνω πολύ, μόνο λίγο βότκα, καμιά μέρα. Και καμιά νύχτα. Έλα. Δεν ξέρω, μήπως να πάτε σπίτια σας. Να πάτε ρε παιδάκι μου κάπου αλλού, να μείνω μόνη μου. Καλέ σπίτι δεν έχετε να πάτε. Μπα, δεν βαριέσαι, εγώ κατευθείαν στο νοσοκομείο θα πάω. Μπουρδέλο, ξεμπουρδέλο. Χορεύω. Ζω. Χορεύω. Το νοσοκομείο να υποθέσω. Αφού χορεύω λέμε. Χορεύω. Ζω. Μην πλησιάζεις, ζέκνες. Τερμαφόβος ή τερμαφόβος? Ρε κουφώσεις, Να σε περιμένω. Περίμενε με, δεν θα έρθω. Και σήκω τώρα από το κρεβάτι που παριστάνεις στον άρρωστο. Θα περιμένω. Με πνίγεις. Θα περιμένω να δω την εικόνα σου. Πνίγομαι. Ακούς! Εσύ! Με δυσκολία! Μήπως να φωνάζω πιο δυνατά? Βρέχει! Συνεχώς! Η χειρότερη σου! Κανένα νέο? Εδώ άμα βρέχει δεν σου περνάνε κουβέντα. Με τίποτα, κανένας. Μόνο καπνίζεις. Γιαγιά. Τι με κοιτάς? Δεν την κοιτούσα. Απλά ήθελα να ξέρω αν είμαι μέσα ή έξω από το όνειρό της. Τι με κοιτάς? Μετά έβαλε το χέρι της ανάμεσα στα πόδια της. Τώρα σκέφτεσαι εκείνη, ξέρω, είμαι σίγουρη γι' αυτό. Και άρχισε να τρίβεται με μανία, λες και υπέφερε από κάποιο έξεμα. Πατρίδα μου, μη χολοσκάς. Πολλά ρητίδες και αναμνήσεις. La vie est une putain. Η ζωή είναι μία πουτάνα δηλαδή. La vie est une putain. Η ζωή είναι μία πουτάνα. Non. La vie est une putain. Η ζωή είναι μία πουτάνα. Arrête, Marika. Τι έχω τρελαθεί, ρε. Άσε με, σε παρακαλώ. Τι έχω τρελαθεί, να σου πω, είμαι πάρα πολύ εμπειρία εγώ στο κρεβάτι. Ξέρω πάρα πολλά κόλπα και θα μείνεις πολύ ικανοποιημένος. Τι είναι τα χεράκια έτσι, τι. Πιάσε, έλα. Έτσι, μπράβο. Άσε με, σε παρακαλώ, άσε με, μην τα κάνεις αυτά. Αύριο το πρωί θα το πάρουν, θα τον ανοίξουν. Έτσι εδώ, πατέ. Πέραψε η μάνα του. Αλλά είναι τόσο όμορφο παιδί, είναι τόσο κρίμα, τόσο όμορφο γκαρσόν. Πα, καλά είναι και πρικισμένο το παλικάρι. Άδικο αυτό, πολύ άδικο. Γιατί άργησε σήμερα, μου λέτε? Είστε ο? Γιαννακάκης. Περιμένω τη γυναίκα μου, έχει αργήσει λίγο, θα έρθει. Μην ανησυχείτε. Είστε ή? Άννα Μανιακίνη. Ανούλα μου! Αγάπη μου. Ήξερα πως θα έρθεις μόλις θα ανάβα το τσιγάρο. Έχετε κλείσει κάποιο ραντεβού, κυρία, όπως είπατε? Είναι η γυναίκα μου, κύριε, αυτή περίμενα. Ήρθαμε ιδιωτικός, κύριε. Θα πληρώσουμε την επίσκεψη. Θα πληρώσετε? Ασφαλώς. Δηλαδή δεν έρχεστε από ταμείο? Όχι, κύριε, δεν ερχόμαστε από ταμείο. Θα πληρώσουμε. Σας είχα πάρει και τηλέφωνο. Την προηγούμενη εβδομάδα. Είναι ο κύριος με το παιδάκι. Το παιδάκι που σας πήρε τηλέφωνο την προηγούμενη. Α, το παιδάκι. Ποιος? Ήρθαμε με την... κυρία Γιαννακάκη. Μανακίδη καλέ. Άννα Μανακίδη. Δεν είμαστε παντρεμένοι. Σταμάτα πια να ξύνεσαι, ρε πουλάκι μου, αηδιάζω. 22 Μαΐου ήρθα, ξέρεις πότε ενεργήθηκα. 4 Ιουλίου χέστηκες. Από το ξέρω, ρε θείο μου, το έχεις ξαναπεί. Αλλά έβαλα πίεση. Έφαγες τα μάσκηνα. Εγώ κύριε έριξα δουλειά, σκυλίσια,
Φιλίσια, αναυγαλαφιάτα. Αυτό ρε το καταναμένο Παύκου. Καρκίνο έχεις. Έλα ρε, κόψει πλάκα τώρα. Κόψει πλάκα. Αγάπη μου, δεν είναι εποχές για όνειρα. Σε παρακαλώ. Πάρε το θείο τηλέφωνο για το μαγαζάκι, σε παρακαλώ. Δεν το θέλω, σου λένε. Δεν το θέλω! Αντώνη, εγώ σε ξέρω καλά. Τι έγινε, μάλωσες με το θείο? Μας παρατάσσεσαι και θείος. Πού τη βρήκες εσύ αυτή τη μεσοπούρκα? Πήρα από μια φίλη μου. Από το Λίβανο. Φοράνε τέτοιες μαλακίες στο Λίβανο? Δεν ξέρω. Μπορεί να είναι για τους τουρίστες. Ένας όνειρος, μωράκι μου, να πεθάνουμε. Δεν θέλεις να πάμε στο Γκέτε. Πες Γκέτε. Πες Γκέτε. Γκέτε. Έλα, μωράκι μου, πες το να σε ακούσω, πες. Γκέτε. Γκέτε! Γκέτε, έτσι, μωράκι μου. Έτσι, μωράκι μου, θα πάμε στο Ινστιτούτο Γκέτε και πάω. Σαν σήμερα, το 1928, δικάζονται ο Νίκος Καζαντζάκης και ο Δημήτρης Γλινός για τις κατηγορίες ότι διέδιδαν επαναστατικές ιδέες. Σαν σήμερα, το 1955, κερδίζουν οι γυναίκες το δικαίωμα να εκλέγουν και να εκλέγονται σε δημοτικές εκλογές. Τα καφεδάκια σας. Έτσι μεγάλα. Και έναν πολύ γλυκό. Ελπίζω να τους πέτυχα.